Από τις 15 Δεκεμβρίου ξεκινάει η Τεσσαρακοστή των Χριστουγέννων και μέχρι και τις 24 Δεκέμβρη, παραμονή των Χριστουγέννων, οι χριστιανοί καθαροί ετοιμάζονται να υποδεχτούν τον μικρό Χριστό. Για να τιμήσουν την Παναγία που θα γεννήσει, μαζεύεται όλη η οικογένεια γύρω από το τραπέζι με νηστίσιμα φαγητά. Συνήθιζαν τη νύχτα αυτή σε πολλές περιοχές της Θράκης να βάζουν στο σοφρά 9 φαγητά, όσοι και οι μήνες πιοφορίας της Παναγίας. Άιντε άντρα, πήγαινε εσύ έξω να θυμιατήσεις και μέχρι να έρθεις, εμείς με τσιμφούδες θα στρώσουμε το τραπέζι. Άιντε να πάμε τώρα. Άιντε γίνου σήκουτε σιγά σιγά να πάμε. Άιντε παντή. Πριν αρχίσουν να τρώνε, ο νοικοκύρης του σπιτιού έβαζε σε ένα κεραμίδι κάρβουνα και λιβάνι και λιβάνιζε τους εξωτερικούς χώρους του σπιτιού, την αυλή, το στάβλο και τα ζωντανά, τις αποθήκες και τα κελάρια, λέγοντας ευχές και κάνοντας το σημείο του σταυρού στις πόρτες, στα παραθύρια, στις καμινάδες, στους τελεκέδες του λαδιού, στα βαρέλα, με τα κρασιά και σε όλες τις παραγωγές που υπήρχαν στο κελάρι, ώστε να φυλαχτούν από τα ζούζουλα και τα καρκαντζάλια, τα οποία έρχονταν στη γη ανήμερα των Χριστουγέννων και έφευγαν όταν βαφτίζονταν τα νερά, δηλαδή ανήμερα των Θεοφανίων. Εν τω μεταξύ η νοικοκυρά ετοίμαζε το βραδινό τραπέζι παραδοσιακά. Έβαζε πάνω σε αυτό την εικόνα του Χριστού ή της Παναγίας και δίπλα της ένα αναμένο κερί και ένα θυμιατήρι. Λίγο πιο πέρα τα 9 πιάτα με τα νηστίσιμα φαγητά. Το πιάτο με το Χριστόψωμο, ακολουθούσε το πιάτο με τα φασόλια, το πιάτο με το χαλβά, τις ελιές, το λάχανο τουρσί, τα ξυλοκέρατα, πεπόνι ή καρπούζι το οποίο διατηρούσαν μέσα στα άχυρα, ένα πιάτο με αλάτι και ένα άλλο με πιπέρι. Με γυναίκα δεν μοιάζαμε να βλέπει τα κούρτα ζωντανά, τα κεραμίδια, το κιλάρ, τις αχυρέδες. Εσείς τον ετοίμαστε του σουφρά. Έτοιμος, έτοιμος. Όταν η νοικοκυρά τελείωνε το στρώσιμο του τραπεζιού, κρατώντας στο ένα χέρι το θυμιατό και στο άλλο αναμένο κερί, χυμιάτιζε το εικονοστάσι, όλο το σπίτι, το σοφρά, και ένα-ένα τα μέλη της οικογένειας, ξεκινώντας από το μεγαλύτερο προς το μικρότερο. Στη συνέχεια κάθονταν όλοι γύρω από το σοφρά και η οικοδέσποινα έλεγε για προσευχή το τροπάριο της γέννησης του Χριστού. Η Παρθένος σήμερον των υπερούσιων τίκτη και η γη των σπήλαιων το απροσίτο προσάγει. Άγγελοι μεταπημένουν δοξολογούσι, μάγοι δε με τα αστέρος οδηπορούσιν. Δι' ημάς γάρε γεννήθη παιδίων νέων, ο προαιώνων Θεός. Άι να μας έχει ο Θεός γυρί, ας φάμε ακόμα απόψε τα νηστίσιμα και τα χιά χαραεί, αν τα γυρίσουμε από την εκκλησιά, χάψουμε και την πάπου. Παραμονή Χριστουγέννου είχαν προηγηθεί τα χειροσφάγια, η σφαγή των γουρουνιών, η οποία συμβολίζει τη σφαγή των νεογνών από τον Ηρώδη. Το βαρύ κρέας και το λίκος των γουρουνιών ήταν η κατάλληλη τροφή για τον βαρύ θρακικό χειμώνα. Το παχύ του έντερο καθαρίζεται και γεμίζεται με ψιλοκομμένο κρέας, πράσο, ρύζι και μυρωδικά για να αποτελέσει το καθιερωμένο έδεσμα στα περισσότερα μέρη του Εύρου, την Μπάμπου. Από τα χαράματα, τα παλικάρια μαζεύονταν παρέες και έτρεχαν πρώτα στην εκκλησία να χτυπήσουν χαρμόσυνα τις καμπάνες για να ξυπνήσουν τους νοικοκυρέους φωνάζοντας «Κόλαρα! Κόλαρα!»
παρέα ξεκινούσε για τα κόλαντα. Γέμιζαν τους νοικοκυρέους με ευχές και εκείνοι με τη σειρά τους γέμιζαν τους τρουβάδες με καρύδια, ξυλοκέρατα, σκίσματα και μπουκανένα σουτζούκι. Αχ, τι ζάλαχος! Απ' τη Χαραήλο γυρνάν νύχτωση και ακόμα τραϊδούν. Άι, πέτσας έχουν μέσα, να τραϊδίσουν και αυτά. Ακόμα έχει τις καρύδες. Έχουμε. Παλικάρια, μα και μικρά παιδιά έψιλαν τα κάλαντα, τα οποία διέφεραν από περιοχή σε περιοχή, ανάλογα με την καταγωγή των κατοίκων. Βάζουν τα πάλι
Τι